Βραγμένη λοιπόν την τζαντίλα, βάζουμε το τυράκι μέσα. Από το... βλέπετε έχει ήδη κόψει. Πόσο περίπου θα βγάλει? Περίπου 1 κιλό. Στα 9 κιλά δηλαδή βγάζει 1 κιλό μιτζήθρα. Ναι. Πότε είναι καλή εποχή για το γάλα? Τώρα, αυτή την εποχή, καλά, εμείς τώρα είναι που έχουμε τα δικά μας. Ναι. Αλλά μπορούν να το κάνουν και όλο τον καιρό που αρμέγουν τα ζώα. Κοίτα. Γεια σας, γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μια διαφορετική συνταγή. Θα φτιάξουμε μυζήθρα, αυτή που ξέρετε που τρίβουμε, που βάζουμε στα μακαρόνια. Έχω την καλύτερη σεφ εδώ πέρα, την κυρία Μαρία. Θα μας βοηθήσει για να μας δείξει τη συνταγή. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Και τώρα πάμε να σας δείξουμε τη συνταγή. Εδώ έχω 9 λίτρα κατσικίσιο γάλα. Κυρία Μαρία, τι κάνουμε? Ανάβουμε. Ανάβουμε τη φωτιά και το αφήνουμε να βράσει. Ναι. Πρέπει να βράσει, Μέχρι να φουσκώσει. Μέχρι να φουσκώσει. Οπότε αφήνουμε να ζεσταθεί και να φορκίσει να φουσκώνει και θα σας δείξουμε τη διαδικασία σε λίγο. Για πες μας τώρα, εδώ έχουμε 100 γραμμάρια νερό. Ναι. 30 γραμμάρια ξινό, Το οποίο το ανακατεύουμε. το οποίο θα το ρίξουμε μέσα. Το ανακατεύουμε με το κουταλάκι μέχρι να λιώσει. Αυτό γίνεται μέχρι να ζεσταθεί το... Μέχρι να βράσει. Α, να βράσει το γάλα, Ναι, έτσι. να φουσκώσει. Εάν δεν φουσκώσει, η μυτζήτρα δεν πίζει. Δεν πίζει. Ωραία. Πρέπει να φουσκώσει για να πήξει η μυτζήτρα. Ωραία, ωραία. Οπότε έλειωσε αυτό εδώ. Περιμένουμε να ζεσταθεί και το γάλα, να αρχίσει να βράζει. Δεν είναι δύσκολη διαδικασία. Όσοι έχουν γάλα ξέρουν και όσοι δεν έχουν μπορούν να αγοράσουν και να φτιάξουν. Έτσι. Αξίζει τον κόπο γιατί είναι σπιτικό. Λοιπόν, έχει λιώσει το ξινό μας, το αφήνουμε στην άκρη για να το ρίξουμε όταν θα είναι η ώρα για να γίνει το γάλα. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια του βρασμού ανακατεύουμε, έτσι. Όπως βλέπετε η κατσαρόλα είναι αλουμινένια ψηλή. Ανακατεύουμε γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να έρθει ο βρασμός, έτσι. Έχουμε φτάσει περίπου σε σημείο βρασμού. Θα το ρίξεις τώρα ή θα περιμένεις? Θα περιμένω λίγο ακόμα. Θα περιμένουμε, οπότε θα περιμένουμε λίγο ακόμα. Λίγο να αρχίσει να φουσκώνει. Λίγο να αρχίσει να φουσκώνει. Οκ. Αν δείτε εδώ έχει αρχίσει και φουσκώνει σιγά σιγά. Γι' αυτό έχει ετοιμαστεί. Έχουμε έτοιμο το ξινό. Εάν δεν φουσκώσει και ρίξουμε το ξινό, δεν θα πήξει η μυζήτρα. Οπότε περιμένουμε λιγάκι τώρα να φουσκώσει. Έτσι, σίγουρα θα κλείσεις και τη φωτιά, Ναι. Ωραία. Πάμε. Εντάξει, δεν βιαζόμαστε. Όπως πρέπει να γίνει. Βλέπετε, έχει αρχίσει και φουσκώνει. Έτοιμη. Ωραία. Τώρα θα ρίξουμε από πάνω Ραντίζεις με νερό. με νερό Ωραία. Αυτό γιατί γίνεται? για να πήξει Για να φύγει το... η δύναμη και να μείνει το τυρί κάτω. Μάλιστα, ωραία. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Και τώρα το αφήνουμε να κόψει. Πόση ώρα? Έκοψε. Α, έχει κόψει ήδη. Να το. Ωραία. Το αφήνουμε. Πόση ώρα περίπου? Θέλει τουλάχιστον 1/4. 1/4. Οπότε τα αφήνουμε 1/4 και συνεχίζουμε σε λίγο. 5 λεπτά μετά, αν θα δείτε, έχει αρχίσει ήδη και ξεχωρίζει, βλέπετε. Όμως θα τα αφήσουμε 1/4 ακόμα και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Μέχρι να περάσει λοιπόν το 15 λεπτό, σε ένα μπολ έχουμε βάλει ένα σουρωτήρι. Εδώ έχουμε ένα ειδικό πανί που μπαίνει η μυτζήθρα, λέγεται τζαντίλα, έτσι, εδώ έτσι την λένε. Έχουμε βρέξει το κάτω μέρος του καλά, γιατί αν δεν το βρέξουμε θα κολλήσει το τυρί
στο πανί επάνω. Έτσι. Και τώρα θα περιμένουμε λιγάκι ακόμα για να έρθει η κυρία Μαρία να κάνει τη μιτζήθρα μας. Τι κάνουμε τώρα, παίρνουμε το τυρί. Παίρνουμε το τυρί και το βάζουμε στην τζαντίλα η οποία την έχουμε βρέξει. Την έχω βρέξει και εγώ, το έχω πει, Ναι, εντάξει. το έχω πει ήδη εγώ. Για να μην κολλήσει. Βρεγμένη λοιπόν την τζαντίλα, βάζουμε το τυράκι μέσα. Από το, βλέπετε έχει ήδη κόψει. Πόσο περίπου θα βγάλει? Περίπου 1 κιλό. Στα 9 κιλά δηλαδή βγάζει 1 κιλό μιτζήθρα. Ναι. Πότε είναι καλή εποχή για το γάλα? Τώρα, αυτή την εποχή, καλά εμείς τώρα είναι που έχουμε τα δικά μας. Ναι. Αλλά μπορούν να το κάνουν και όλο τον καιρό που αρμέγουν τα ζώα. Κοίτα. Λοιπόν, τώρα ό,τι έχει μείνει θα το στραγγίξουμε εμείς, έτσι. Ναι. Θα το στραγγίξουμε και θα το συνεχίσουμε σε λιγάκι. Αν και δεν έχει μείνει πολύ πράγμα μέσα, από ό,τι βλέπω. Δεν είναι νερό τώρα. Είναι νερό. Έχει φύγει δηλαδή, έτσι. Ναι. Αυτό νομίζω ότι το δίνανε και στα γουρούνια, είναι θρεπτικό, ή μπορείς να κάνεις, από φέτα μπορείς να κάνεις μιτζήθρα, από μιτζήθρα δεν μπορείς να κάνεις φέτα. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, έχουμε στραγγίξει και το νερό, είμαστε έτοιμοι. Τώρα τι θα κάνουμε, κυρία Μαρία? Θα πάρουμε με το χέρι μας λίγο αλάτι. Μία τσιμπιά δηλαδή, έτσι, 5-10 γραμμάρια. Ναι. Και αυτό για να μην μουχλιάζει, για να είναι συντηρητικό το αλάτι. Ναι. Τι θέλεις? Θα το ανακατέψεις λιγάκι. Ωραία. Παίρνουμε τις 4 άκριες, τις ενώνουμε. Το χτυπάμε λίγο κάτω για να έρθει όλο ομοιόμορφο. Μετά παίρνουμε τη μία άκρη. Το σφίγγεις. Και αυτό είναι. Και τώρα θα το κρεμάσουμε. Θα το αφήσουμε να στραγγίσει. Για πόσες ώρες περίπου? Θέλει, θα το δούμε, θα είναι σφιχτό από κάτω. 2-3 ώρες? Ναι. Ωραία. Οπότε τώρα το κρεμάμε, ναι, και είμαστε έτοιμοι λογικά, έτσι. Ναι. Ποια είναι η διαδικασία μετά? Ανοίγεις, αλατίζεις. Το αλατίζω, το βάζω μέσα εγώ το βάζω σε τούλι, ναι, και το κρεμάω για να μην πάει μύγα και αυτά πάνω. Ωραία. Και μετά πόσες μέρες μένει στον αέρα? Στον αέρα πρέπει να μείνει τουλάχιστον, για να ξύνεται εύκολα, τουλάχιστον 5 μέρες. Τουλάχιστον 5 μέρες. Οπότε και μετά από 5 μέρες μπορούμε και ξύνουμε και έχουμε μιτζήθρα για τα μακαρόνια μας. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή ήταν η διαδικασία. Το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ. Εντάξει. Είναι μετά από 5 μέρες. Θα σας την κόψω κιόλας για να την δείτε. Βλέπετε. Θα δοκιμάσουμε και λίγο. Ναι. Μοιάζει με ξινομιτζήθρα της Νάξου. Πάρα πολύ ωραίο. Όπως βλέπετε, μια χαρά. Μην ξεχάσετε όταν θα βγάλετε από την τζαντίλα να του βάλετε πολύ αλάτι γύρω γύρω, γιατί αν και είναι στον αέρα υπάρχει περίπτωση να σας μουχλιάσει, οπότε το αλήφετε όλο με αλάτι και το αφήνετε. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εγώ να σας χαιρετήσω και να σας δώσω ένα ραντεβού σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά και από την κυρία Μαρία. Γεια σας. Καλή επιτυχία σε όσους το φτιάξουν.